Ναι, τα ερωτήματα των πολιτών, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι εκατοντάδες. Η αγωνία τους, η αγωνία όλων μας είναι αυτή τη στιγμή στο κόκκινο και είναι πια επιτακτική ανάγκη να δώσουμε ειλικρινείς απαντήσεις. Καθαρά. Η πολιτικολογία, έτσι όπως μας λέει ο κόσμος, αυτή τη στιγμή δεν έχει αντίκτυπο σε εκείνους, γιατί βλέπω ότι τα τρέχοντα ζητήματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ναι, όχι και η Δευτέρα. Αυτά είναι τα δεδομένα μέχρι στιγμής. Πώς πιστεύετε ότι θα ξημερώσει η Δευτέρα στην περίπτωση του ναι και πώς θα ξημερώσει στην περίπτωση του όχι? Το ναι δεν είναι ναι σε μια λιτότητα, δεν είναι ναι σε ένα μνημόνιο ανεφόρων το οποίο θα έρθει να συμπιέσει μια ήδη γονατισμένη και εξουθενωμένη κοινωνία. Το ναι είναι μια δήλωση παραμονής της θέλησής μας ότι θέλουμε να παραμείνουμε στην Ευρωζώνη, θέλουμε να παραμείνουμε σε αυτή τη συμμαχία, διότι η Ευρωζώνη δεν είναι ένα νόμισμα μόνο, δεν είναι μόνο ένα τραπεζικό σύστημα, είναι η διεθνής θέση της χώρας. Είναι το διακύβευμα που επιτεύχθηκε τα τελευταία 30 χρόνια με τη βελτίωση του επίπεδου της ζωής μας και της ποιότητας της ζωής μας, όσο και αν οπισθοχώρησε την τελευταία πενταετία, σαφώς και κακώς και δυστυχώς. Αλλά είναι όλο η συμμετοχή μας στην πιο δημοκρατική ένωση κρατών στον κόσμο. Σε κράτη τα οποία έχουν ισχυρούς θεσμούς, τα οποία προστατεύουν την ελευθερία στη ζωή, τα επαγγέλματα, τις δυνατότητες για ευτυχία, τα δικαιώματα των πολιτών, όσο κανένα άλλο κράτος και συνασπισμός στον κόσμο. Έχουν ισχυρούς θεσμούς και ισχυρά κοινωνικά κράτη, τα οποία εμείς οπισθοχωρήσαμε, ξαναλέω, αλλά μπορούμε και έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναβρούμε. Αυτό είναι το ναι. Και θα μπορούσε να σημάνει μια νέα διαπραγμάτευση, μια νέα σχέση εμπιστοσύνης. Διότι αν είμαστε... οι εταίροι καθίσουν στο τραπέζι. Αν οι εταίροι, σαφέστατα. Διότι εδώ που, που βρεθήκαμε. Έτσι όπως δείχνουν οι δηλώσεις μέχρι τώρα, κύριε Ορφανέ, έτσι όπως είναι οι δηλώσεις τώρα των εταίρων, σε περίπτωση που ψηφίσουμε ναι, δεν υπάρχει θέμα αν θα καθίσουν στο τραπέζι. Ξανακάθονται. Ξανακάθονται. Το έχουν πει. Καθώς, ξανακάθονται. Βεβαίως είμαστε ναι, σε. Είναι ναι στην Ευρώπη, ναι στο ευρώ. Βεβαίως βρισκόμαστε σε απολύτως δυσχερέστερη θέση σε σχέση με τον Φλεβάρι, με τον Μάρτι, με τον Απρίλη, έστω και με τον Μάη. Δεν έχουμε απολύτως καμία αντοχή εν αντιθέσει με τους εταίρους που μπορούν πια να μας πιέσουν πολύ περισσότερο. Το δε όχι θα σημάνει μια άτακτη διάλυση όλης της κοινωνίας. Το τραπεζικό σύστημα δεν είναι ένα ATM μόνο που βγάζει χρήματα, δεν αφορά μόνο αυτόν που έχει οικονομίες. Είναι η ραχοκοκαλιά λειτουργίας της καθημερινότητάς μας, κάθε μας συναλλαγής. Να σας ρωτήσω κάτι. Ένας άνεργος που μπορεί να μας βλέπει τώρα, σου λέει, κύριε Ορφανέ, εγώ τι έχω να χάσω? Δηλαδή, δεν έχω δουλειά. Ίσα που τα βγάζω πέρα, τι χειρότερο μπορεί να μου συμβεί? Έχει να χάσει την προοπτική να ξαναβρει δουλειά. Η προοπτική μπορεί να ξαναβρει να δουλειά. Έχει χάσει την προοπτική εδώ και 5 χρόνια, κύριε Ορφανέ. Αυτό είναι θέμα προσωπικής απελπισίας. Αλλά δεν είναι σωστό πολιτικά να μιλάμε, να λέμε ότι δεν υπάρχει προοπτική. Υποτίθεται ότι ήρθε μια πολιτική ελπίδα στον κόσμο, η οποία 5 μήνες τώρα δεν δημιούργησε μία θέση εργασίας στον ιδιωτικό τομέα. Αντιθέτως, προσπάθησε να γιγαντώσει ένα πελατειακό και συντεχνιακό κράτος. Και γι' αυτό το κράτος πηγαίνουμε τώρα σε άτακτη χρεοκοπία. Αυτό είναι το ζητούμενο το οποίο δεν θέλει να συζητήσει η κυβέρνηση. Τη στιγμή που όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, τα συμμετέχοντα στην Ευρωζώνη, έχουν αποδεχθεί ότι δεν μπορούν τα δανεικά να πηγαίνουν στο κράτος ανεφόρων και να το διαθέτουν οι υπουργοί έτσι όπως έχουν μάθει να το διαθέτουν μέχρι τώρα. Πρέπει να πηγαίνουν στην πραγματική οικονομία. Τι προοπτική έχει λοιπόν αυτή τη στιγμή σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο μαγαζάτορας, ο επιχειρηματίας, ο άνθρωπος που δουλεύει στον τουρισμό, ο συνταξιούχος που του είπαν ότι δεν θα σου κόψω τη σύνταξη, αλλά θα την παίρνεις εικονικά σε ένα νούμερο, σε ένα χαρτί. Αυτή η καθημερινότητα, η αδυσόπιτη, είναι αυτή η οποία θα πρέπει να ζυγίσουμε όλοι. Τα πάντα είναι συνειδητά από εδώ και πέρα. Να κάνουμε μια μικρή διακοπή σε αυτό το σημείο. Κύριε Ορφανέ, μένετε μαζί μας. Μαρία, πάμε.